Αναζητούν λίγη στοργή και πλησιάζουν με τρυφερότητα όσους τα αγαπούν και τα φροντίζουν. Ο λόγος για τα δέσποτα που περιφέρονται στο λιμάνι στα Χανιά και πηγαίνουν εκεί που ξέρουν ότι οι καταστηματάρχες θα τους αφήσουν έξω από την πόρτα τους λίγο φαγητό και καθαρό νερό για να πιούν. Δεν είναι επιθετικά τα σκυλάκια. Εδώ στην γειτονιά μας τα προσέχουμε, τα φροντίζουμε. Δεν υπάρχει κανένα γεγονός επίθεσης. Συνήθως έρχονται από εδώ επειδή πίνουν νεράκι, τρώνε φαγητό, τα χαϊδεύουμε, κάθονται εδώ στο air conditioning το καλοκαίρι και τα αγκαλιάζουμε. Αυτό κάνουμε συνήθως, δεν κάνουμε κάτι άλλο. Πότε βάζετε εδώ έτσι η τροφή? Αυτό είναι κάθε μέρα, είναι μόνιμα. Εδώ μαζεύει όλη η γειτονιά λεφτά και παίρνουμε τροφή κάθε μήνα για τα σκυλάκια. Και όλα τα χρόνια που είμαι εδώ πέρα έχουμε αδέσποτα τα οποία είναι πάρα πολύ ήσυχα, τα ταΐζουμε, τα περιποιόμαστε, δεν έχουν δημιουργήσει ποτέ πρόβλημα. Πώς βλέπουν όμως οι περαστικοί τα αδέσποτα του λιμανιού? Μια ζωή είναι ανάσκελα, τα χαϊδεύει ο κόσμος, οι τουρίστες, είναι πάρα πολύ καλά. Κανένα πρόβλημα. Ειδικά οι τουρίστες σας συμπαθούν, έτσι? Μα πάρα πολύ, πάρα πολύ. Τα χαϊδεύουν και αυτοί, βγάζουν φωτογραφίες μαζί τους, κανένα πρόβλημα. Η μόνη ανάγκη που έχουν είναι λίγη αγάπη, λίγο φαγητό και λίγο νερό, όπως επισημαίνουν οι ιδιοκτήτες των καταστημάτων, ενώ μαζεύονται στο κατόφλι χωρίς να ενοχλούν για να βρουν λίγη δροσιά το καλοκαίρι ή λίγη ζεστασιά το χειμώνα από αυτή που αφήνει στην ατμόσφαιρα το air condition. Και μια στέγη, την οποία όσο μπορούμε εμείς τους παρέχουμε κοντά στα μαγαζιά μας. Χρόνια είναι αδέσποτα σκύλια. Τώρα να δαγκώνουν προσωπικά δεν έχω δει ποτέ. Πολλές φορές περνάνε, ίσα έρχονται, κάθονται εδώ. Πιστεύω ότι αν δεν τα προκαλέσει κάποιος, έτσι πιστεύω. Ανάγκη από φροντίδα έχουν. Ναι, σίγουρα. Πολλές φορές έχουμε περιποιηθεί και κυρίως μια κοπέλα απέναντι, σκυλάκι που ήταν έτοιμο να γεννήσει. Σίγουρα, είναι άστεγα, δεν έχουν φαγητό. Γενικά στην κοινωνία μας υπάρχει μια φοβία. Είτε αυτή είναι ξενοφοβία για τους ανθρώπους, είτε ζωοφοβία και αφορά τα ζώα. Και έτσι, λόγω αυτής της φοβίας μας, μας τρομάζουν κάποια πράγματα που είναι διαφορετικά από μας, είτε είναι άνθρωποι άλλοι, είτε είναι τα ζώα, και τα ονομάζουμε επιθετικά. Φοβούμαστε να περάσουμε απέναντι γιατί υπάρχει ένα σκυλί, παίρνουμε το Δήμο και λέμε είναι επιθετικό. Καυγίζει ένα σκυλί, παίρνουμε το Δήμο, είναι επιθετικό. Δεν είναι όμως αυτό το πράγμα. Ο φόβος ο δικός μας δεν μπορεί να μεταφέρεται και να μετουσιώνεται σε επιθετικότητα ενός ζώου. Στα σχολεία, όπως επισημάνθηκε, τα πράγματα αλλάζουν. Όμως δεν είναι λίγοι οι γονείς που μεγαλώνουν τα παιδιά τους με την άρνηση. Μην το πιάσεις, θα σε δαγκώσει, μη γιατί θα σε γεμίσει ασθένειες κτλ. Και είναι λογικό λοιπόν να μεγαλώνουμε με αυτή την φοβία. Θέλω να πω ότι επιθετικά δεν είναι τα ζώα. Είναι εξαιρετικά λίγα τα ζώα τα οποία είναι επιθετικά. Τα ζώα είναι απολύτως ειρηνικά. Εμείς τα χτυπάμε, εμείς τα σφάζουμε, εμείς κάνουμε πολέμους. Οι άνθρωποι λοιπόν είμαστε επιθετικοί και όχι τα ζώα. Αν όμως δεν θέλουμε αδέσποτα ζώα, δεν θα πρέπει να τα εγκαταλείπουμε όπως τη φιώνα. Αυτό το σκυλάκι που βλέπετε μου το παρατήσαν χτες στο σπίτι. Ευθύνεται αυτό για την που θα ψάξει να βρει τροφή που θα το χτυπήσει κάποιος και θα αμυνθεί, δεν ευθύνεται. Η Φιώνα είναι 4 μηνών και τώρα γίνεται προσπάθεια ώστε να βρει δική της οικογένεια, ενώ της αρέσει το παιχνίδι.